Γεια σας! Είμαστε η ομάδα Group του Green από το 3ο Γυμνάσιο Φιλικής. Είμαι η Χριστίνα. Είμαι η Δήμητρα. Είμαι η Νεφέλη. Είμαι η Εύα. Και αυτό είναι το Top Harvest, το έξυπνο ηλιακό θερμοκήπιό μας για αστική γεωργία. Θα σας παρουσιάσουμε το mini πρότυπό του. Το θερμοκήπιό μας έχει σχεδιαστεί για να μετατρέπει άγονες ταράτσες και μπαλκόνια σε δημόσιους χώρους, σε πράσινους οάσεις, παράγοντας λαχανικά και βότανα χωρίς χώμα με τη μέθοδο της υδροπονίας NFT. Το NFT χρησιμοποιεί ειδικούς πλαστικούς σωλήνες, μέσα από τους οποίους κυκλοφορεί συνεχώς ένα λεπτό στρώμα θετικού διαλύματος, επιτρέποντας στις ρίζες των φυτών να απορροφούν άμεσα τα θετικά συστατικά. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα 90% λιγότερη κατανάλωση νερού σε σχέση με τις συμβατικές μεθόδους και τα φυτά αναπτύσσονται ταχύτερα χωρίς ασθένειες από το έδαφος. Στην οροφή τοποθετήσαμε ένα ηλιακό πάνελ ισχύως 190 W με κλίση 33 μοίρες για μέγιστη απόδοση. Η ενέργεια που παράγεται αποθηκεύεται σε μια ειδική μπαταρία, εξασφαλίζοντας πλήρη ενεργειακή αυτονομία ακόμα και όταν δεν έχει ήλιο. Αυτά προσαρμόζονται ανάλογα με τις ανάγκες. Όλες οι λειτουργίες, όπως και το πόδισμα, ο εξαερισμός και ο φωτισμός, είναι πλήρως αυτοματοποιημένες χάρη στο μικροελεκτή ESP32, ο οποίος λαμβάνει δεδομένα από αισθητήρες θερμοκρασίας, υγρασίας και πυκνότητας. Μέσω της πλατφόρμας ThinkSpeak και το πρωτόκολλο MQTT μπορούμε να βλέπουμε και να ελέγχουμε σε πραγματικό χρόνο τις συνθήκες του θερμοκηπίου από παντού. Μια σημαντική καινοτομία μας είναι ο αυτόματος LED φωτισμός που ενεργοποιείται όταν δεν υπάρχει επαρκές φυσικό φως. Έτσι, εξοικονομούμε ακόμη περισσότερη ενέργεια και προστατεύουμε τα φυτά από την υπερβολική έκτηση. Επιπλέον, ένα αυτόματο καπάκι στην οροφή ανοίγει όταν η θερμοκρασία ανεβαίνει πολύ, διατηρώντας ιδανικές συνθήκες για τα φυτά, ειδικά κατά τους θερμούς καλοκαιρινούς μήνες. Το Top Harvest είναι κατασκευασμένο από ανακυκλώσιμα υλικά όπως αλουμίνιο και plexiglass, εφαρμόζοντας τις αρχές της κυκλικής οικονομίας και της βιωσιμότητας. Είναι μικρό, συμπαγές και εύκολα μεταφερόμενο, σχεδιασμένο ειδικά για τη ζωή στην πόλη αλλά και με μεγάλες δυνατότητες. Το έργο μας δεν είναι απλώς ένα θερμοκήπιο. Είναι ένας χώρος συνεργασίας, μάθησης και καινοτομίας, όπου ανακαλύπτουμε πώς η τεχνολογία μπορεί να βοηθήσει στην προστασία του περιβάλλοντος και στη δημιουργία καλύτερων συνθηκών ζωής. Είμαστε η ομάδα Group του Green και σας καλούμε να φανταστείτε μαζί μας πώς η έξυπνη τεχνολογία μπορεί να κάνει τις πόλεις μας πιο πράσινες, πιο καθαρές και πιο βιώσιμες. Αυτό είναι το Top Harvest και αυτή η πρότασή μας για το μέλλον. Για δες το τώρα πώς